Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα δούμε την καινούργια εφαρμογή της DJI Fly. Το καθυστερήσαμε λίγο, αλλά παρόλα αυτά θα το δούμε. Είχαμε ένα θεματάκι με ένα σκύλο, ο οποίος ακόμα εδώ τον ακούτε. Λοιπόν, θα δούμε την 1.17.4 εφαρμογή, την DJI Fly App, την τελευταία. Θα πετάξουμε με Mini 4 Pro και θα δούμε αν έχουν γίνει κάποιες αλλαγές. Μέσα στο μενού, από ό,τι κοίταξα, δεν έχει υπάρξει κάποια αλλαγή φοβερή, απλά αυτό που θα πρέπει να τσεκάρετε είναι να μην έχουν αλλάξει οι ρυθμίσεις σας. Εμένα, αν θυμάμαι καλά, μου είχε αλλάξει το Return to Home Altitude. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε. Ωραία. Βάζουμε λίγο πιο πάνω. Από αέρα δεν έχει κάτι. Απλά είναι της ώρας ο αέρας αυτός. Βρίσκομαι στο νησί της Ύδρας, 22 δορυφόροι και θα βάλω να γράφει βίντεο και πάμε να κάνουμε ένα γρήγορο range test για να δούμε ότι όλα πάνε καλά. Έχω έρθει λιγάκι απογευματάκι, παιδιά, γιατί πιο νωρίς δεν παλεύεται. Στο σημείο που βρίσκομαι το χτυπάει ο ήλιος πάρα πολύ. Οπότε ήρθα τώρα που έχει καλυφθεί ο ήλιος πίσω από ένα λόφο. Πετάω με DJI RC2, όπως είπαμε δεν αναμένονται αλλαγές. Λοιπόν, 459 μέτρα και θα πάμε στο χιλιόμετρο. Η ταχύτητά μας είναι σταθερή και τώρα πέφτει ο αέρας. Είμαι πάνω στην ώρα που, ξέρετε, από την πολύ ζέστη είχε άπνοια πλήρης και από την πολύ ζέστη τώρα, όπως πέφτει το βράδυ, έχει λίγο αέρα, αλλά είναι για κάποιο χρονικό διάστημα, δεν είναι για συνέχεια. Όπως βλέπουμε είμαστε μια χαρά από range. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι διαλέγω και εγώ πάντα σημεία τα οποία είναι αμφιθεατρικά για να βοηθάμε την κατάσταση. Προφανώς είμαι μεσή και δεν είμαι με εύσηση, δεν θα χρειαζόταν καν να κάνουμε δοκιμή. Στο χιλιόμετρο και γυρνάμε πίσω για να δοκιμάσουμε και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, θα έρθω λίγο πιο κοντά, απλά για να είμαστε ok, απλά για να είμαστε πιο κοντά γενικώς, και θα πάρουμε και μερικές φωτογραφίες τις οποίες θα τις ανεβάσω και Instagram και τα λοιπά, Facebook. Πάμε να δούμε μερικές φωτογραφιούλες και φυσικά να δούμε ότι δουλεύουν και καλά και πάμε και λίγο πιο κοντά να πάρουμε μία wide και πάνω, ωραία, wide angle και οι ρυθμίσεις μου είναι εντάξει. Shutter speed στο αυτόματο, ISO καρφωμένο στο 100 και φυσικά στο Mini 4 Pro το F δεν αλλάζει, παραμένει σταθερό στο 1,7 και γι' αυτό πρέπει να χρησιμοποιούμε ND φίλτρα όταν πετάμε σε συνθήκες μέρας ή μεσημεριού, ειδικά πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε ND φίλτρα. Σε αυτό εδώ το σημείο θα έρθω να κάνω εδώ, παιδιά, λίγο για να πάρει και τα κανόνια της Ύδρας, μιας και είμαστε στην Ύδρα. Θα έρθω να κάνω ένα sphere, πανόραμα πάλι, ας πούμε. Έχουμε δει ότι δουλεύουν όλα καλά και θα κάνουμε λίγο και το tracking απάνω μου, εκτός και αν βρούμε κανένα σκάφος να περνάει από κάτω, όπου θα το κάνουμε. Σκουπιδάκια βλέπω στη θάλασσα, τι έγινε? Είχε πλήρη άπνοια, δεν κουνιότανε φύλλο. Βλέπω ένα σκάφος εκεί να έρχεται, ίσως μέχρι να τελειώσει το sphere. Τι είναι αυτά, ρε παιδιά, σκουπίδια είναι? Μέχρι να τελειώσει το sphere ίσως έχει έρθει για να μπορέσουμε να κάνουμε και λίγο track. Δεν θα κάνω active track, θα κάνω απλά spotlight για να δούμε ότι είναι ok. Και περιμένουμε να τελειώσει το sphere. Όπως σας είπα, αυτές τις φωτογραφίες θα τις χρησιμοποιήσω για να τις ανεβάσουμε κιόλας και να τις δούμε. Εδώ αυτά τα μέρη, παιδιά, δεν θέλει και πολύ ταλέντο, να σου πω την αλήθεια. Όποια να γυρίσει και κάνεις ένα κλικ, έβγαλες καρποστάλ. Λοιπόν, βλέπω εκεί πέρα κάτω, κάτσε να τελειώσει. Έχει κι άλλο ένα σκαφάκι που φεύγει, έχει και ένα ταξί εδώ. Θα έρθω
εδώ. Ακόμα δεν έχει τελειώσει έχουν τελειώσει φωτογραφίες, αλλά δεν έχει σταματήσει. Λοιπόν, αυτό πρέπει να μπαίνει μέσα στο λιμάνι, οπότε άντε τελείωνε το σφύρι για να μπορέσω λίγο να πάω σε βίντεο και στο βίντεο να κάνουμε αυτό. Για να δούμε, θα μας το πιάσει, δεν το έπιασε, περίμενε. Εδώ, Focus Track Enable, κάτι θα μας βγάλει, δεν μπορεί. Έχει βγάλει τα υπόλοιπα σκάφη και σε λίγο θα πρέπει να εμφανιστεί, παιδιά, το ταξί που μπαίνει στο λιμάνι. Να το, όχι δεν είναι ταξί, λάθος μου. Και όπως βλέπουμε δουλεύει μια χαρά και το tracking, το έχω κάνει spotlight αυτή τη στιγμή και μπορώ να προχωρήσω και να κάνω διάφορες κινήσεις και να είναι καρφωμένο στο θέμα μας. Όχι, ταξί είναι, τα έχω μπερδέψει τελείως. Όπως βλέπετε, και άμα σταματήσω θα δείτε ότι η κάμερα ακολουθεί το σκάφος. Πολύ ωραία. Και το τελευταίο που θα κάνω για να τσεκάρουμε ότι όλα είναι όντως ok, αν και σας είπα δεν περιμένουμε φοβερές αλλαγές, θα είναι τι να κάνω, θέλουμε ένα quick shot, αλλά θα το κάνουμε προς τα πίσω. Λοιπόν, κάτσε να βγάλω το tracking εδώ και πάρα πολύ απλά θα πάω εδώ, θα πάμε εδώ, θα πάμε στα quick shots και από quick shots θα κάνουμε ένα απλό drone για να δούμε ότι όλα είναι καλά πάνω σε αυτό το σκάφος και θα το βάλω 30 μέτρα, είναι ότο, θα το γυρίσω. Είδατε, αυτό μου το έχει αλλάξει, το είχα στο semi-manual όπως το λέω εγώ και τώρα το άλλαξα και το έβαλα πάλι. Ωραία. Και αν πατήσω start θα μου κάνει το drone στο σκάφος. Να το εντοπίσει κιόλας, κάνει κάποιες κινήσεις. Δεν το έχω πάει και πολύ μακριά. Μετριότητα το drone. Μετριότητα, αλλά εντάξει, το θέμα είναι λίγο περίεργο. Οπότε σταματάω και το return και νομίζω ότι έχουμε τεστάρει τις βασικές μάλλον λειτουργίες της τελευταίας DJI Fly και σε αυτό το σημείο ερχόμαστε για την προσγείωση. Όπως βλέπω έχει πέσει τελείως και ο αέρας πλέον. Έχει ίσα ίσα ένα αεράκι για να δροσίζει, γιατί είχε πολύ ζέστη. Και γυρνάμε σιγά σιγά. Δεν πέφτεις έξω, παιδιά, αν πάτε διακοπές και τα λοιπά, όπου και να πάτε, πραγματικά δεν πέφτεις έξω. Όπου και να γυρίσεις το drone και να πάρεις φωτογραφία, βγαίνει καλή. Ερχόμαστε για την προσγείωση. Έχει λίγες αναταράξεις από ό,τι βλέπω. Και είμαστε κάτω. Αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο. Δοκιμάσαμε και την τελευταία εφαρμογή, αν και λίγο καθυστερημένα το κάναμε όμως, γιατί έχω δεσμευτεί στο κανάλι ότι θα τα κοιτάμε πάντα αυτά, πάντα αυτές τις αναβαθμίσεις. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!